Λοιπόν, έχει αρχίσει και χειμωνιάζει εδώ στη Μελβούρνη, γι' αυτό και η ρόμπα. Τέλος πάντων, ήθελα να κάνω ένα γρήγορο βιντεάκι, έτσι, γιατί αυτές τις μέρες και γενικά είμαι έτσι ένα άτομο που σκέφτεται, κάθομαι, συζητάω με τον εαυτό μου και ήθελα έτσι να εξωτερικεύσω λίγο αυτό που σκέφτομαι αυτές τις μέρες για το πόσο τυχεροί είναι οι άνθρωποι που έχουν δίπλα τους ανθρώπους που είναι έτσι απλοί άνθρωποι, ρε παιδί μου, να κάνουν μια απλή συζήτηση και να νιώσουν ζεστασιά. Μου λείπει αυτή η ζεστασιά, να κάνω μια συζήτηση έτσι αληθινή, όχι για βλακίες, να βγεις έξω με έναν φίλο, να κάνεις μια συζήτηση, να πεις τις αλήθειες σου και να νιώσεις ότι υπάρχει κατανόηση, ότι κάποιος έτσι ίσως νιώθει και αυτός αντίστοιχα πράγματα. Τέλος πάντων, εγώ αυτές τις συζητήσεις τις κάνω με το αδερφάκι μου και είναι πολύ μακριά, είναι στην Ελλάδα πίσω. Μου λείπει πολύ ο αδερφός μου και οι συζητήσεις μας, αυτό το δέσιμο που έχουμε. Τέλος πάντων, ο κάθε άνθρωπος μπορεί να βρει τρόπους που κάνουν λίγο την καρδιά του να ζεσταθεί. Αυτά.